Από την Πέμπτη ζούμε έναν παραλογισμό. Ένας υπουργός που θέλει να καταχωρηθεί ως ο αναμορφωτής του ΕΣΥ κατηγορεί από τους λογαριασμούς του και από τα κανάλια έναν γιατρό που συνδικαλίζεται όπως δικαιούται και που διαδήλωσε κατά την επίσκεψη του Υπουργού στο νοσοκομείο πως τον χτύπησε και τον έφτισε. Μας έταξε βίντεο. Επειδή το βίντεο που σηκώνει τη γροθιά και με χτυπάει θα γίνει viral, άρα θα παίζει όλο το διαδίκτυο. Από βίντεο είδαμε ένα καρέ που δείχνει τον γιατρό με σηκωμένη γροθιά. Παίξαμε και ξαναπαίξαμε το βίντεο, καρέ. Δεν προκύπτει πουθενά ότι χτύπησε τον Άδωνη Γεωργιάδη ο γιατρός Γιαζιάς από αυτό το δήθεν και λειψό αποδεικτικό που τελικά δημοσίευσε ο Υπουργός. Να δούμε και την ανάρτηση. Ανήρτησε κάτι πάρα πολύ συγκεκριμένο, αυτό που βλέπετε, αυτό το screenshot. Και αναρωτιέμαι, για την κυβέρνηση όλα καλά? Μπορεί ένας υπουργός που έχει θεσμικό ρόλο να κατηγορεί έναν υπαγόμενο στο Υπουργείο του εργαζόμενο και όχι πολιτικό του αντίπαλο και να του λέει πως χάρη στη μεγαλοψυχία του δεν θα έρθει αντιμέτωπος με πειθαρχικές συνέπειες? Τι θα συνέβαινε σε μια κανονική χώρα αν ένας υπουργός κατηγορούσε και επαναλάμβανε πως έχει τεκμήρια που αποδεικνύουν την ενοχή ενός υπαγόμενου στο Υπουργείο του Δημόσιου Λειτουργού, τα οποία δεν προσκομίζει όπως δεσμεύτηκε σε πανελλήνια μετάδοση. Ο Γιαζιάς δεν είναι ούτε ο Χριστίδης από το Πασόκ, ούτε ο Πολάκης από το ΣΥΡΙΖΑ, ούτε ο Παφίλης από το ΚΚΕ, για να στείνεται στην πλάτη του ένα πολιτικό σοου. Λοιπόν, τι θα συνέβαινε σε μια κανονική χώρα και αν αντί να είχε ακολουθηθεί η κανονική διαδικασία προσαγωγής σύλληψης, ένας δεμένος πιστάγκωνα γιατρός με χειροπέδες που κατηγορείται από υπουργό, μεταφέρεται λάφυρο ή πεσκέση στον υπουργό αντί για το αστυνομικό τμήμα όπου θα έπρεπε? Ποια διάταξη του κώδικα ποινικής δικονομίας το προβλέπει αυτό? Και τελικά τι θα συνέβαινε σε μια κανονική χώρα αν ένα εγκαινιαζόμενο από τον Υπουργό τμήμα επιγόντων περιστατικών, το είδαμε με αποδείξεις, είχε πλημμυρίσει 3 φορές από τον Οκτώβριο? Τα είδαμε, τα έδειξε ο Αντώνης πριν λίγο. Τα ερωτήματα θα παραμείνουν. Εύχομαι να απαντηθούν και να μην χαθεί το σήμα, όπως έγινε με το βίντεο.